Καλησπέρα, παιδιά. BOD εδώ πέρα. Ένα ακόμα βιντεάκι από εμάς. Κυριάκος εδώ. Δημοσένης εδώ. Τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα, στο σημερινό μας βιντεάκι, θα λέει κανείς ότι γυρίζεται λίγο πιο μετά από το προηγούμενο, αλλά δεν πειράζει. Στο σημερινό μας βιντεάκι, τέλος πάντων, έχουμε να σας δείξουμε ένα ακόμα bonanza. Δεν θα σταματήσουμε να το ανοίγουμε αυτό το box. Είναι σε φάση prepare for trouble and make it double. Πραγματικά. Okay. Θα είσαι εσύ ο Jesse ή εγώ? Ή James? Όχι. Είναι η Jesse ή ο James? Jesse και James, ναι. What fucking ever. Τέλος πάντων, το συγκεκριμένο το συγκεκριμένο κουτί, παιδιά, να σας ενημερώσουμε ότι είναι. Μας το έχουν δώσει από το Black Flames. Okay. Ουσιαστικά το ανοίγουμε για αυτούς. Το περιεχόμενο είναι δικό τους ξεκάθαρα. Παρ' όλα αυτά, είναι ένα πάρα πολύ fun κουτί. Έχει πολύ ωραία πραγματάκια. Μπορείτε να δείτε το προηγούμενο μας βιντεάκι, να δείτε τι ανοίξαμε από τη δικιά μας την πλευρά. Δεν θα σας spoilάρω, θα σας το κρατήσω για έκπληξη. Μπορείτε απλά να μπείτε να δείτε. Για τώρα, χωρίς εξτρά καθυστερήσεις, έχουμε μιλήσει ήδη για το συγκεκριμένο κουτί. Έχει τα πάντα, είναι stacked. Πραγματικά. Κάνω λάθος, συνάδελφε? Όχι, πραγματικά έχει ό,τι θέλεις εδώ μέσα. Από παλιά formats, καινούριο format. Τα πάντα, μπορείς να ανοίξεις τα πάντα σε καταπληκτικά rarities. Είναι πολύ ωραίο κουτί, πολύ ωραία η εμπειρία του γενικότερα, σε αντίθεση με το Mega Pack το φετινό. Το θινάκι. Πραγματικά αυτό θα μας μοιράει. Είχαμε μια πάρα πολύ κακή εμπειρία. Επίσης, να το πω κάτι το οποίο νομίζω δεν αναφέρουμε στο προηγούμενο, τώρα το πιάνω. Έχει πολύ ωραίο texture το κουτί. Ναι, ουσιαστικά έχει το texture της Collector. What the fuck? Να το παρατηρήσεις. Παιδιά, δεν μπορώ ακριβώς να σας το δώσω να καταλάβετε. Όπως είπε ο συνάδελφος, σαν να πιάνετε collector κάρτα στα χέρια σας. Οκ. Fair enough. Και πάμε στο unboxing. Να βγάλουμε τα φακελάκια να τα έχουμε εδώ πέρα. Και πάμε κατευθείαν στο unboxing. Να τα αναμίξω. Όχι, δεν χρειάζεται. Να τις έχω τις δύο πλευρές. Ναι. Οκ. Λοιπόν, τα αφήνουμε λιγάκι εδώ πέρα στην άκρη. Και ξεκινάμε. Για να δούμε. Προφανώς κάλτς οι οποίες θέλουμε να δούμε για τα παιδιά είναι SP Little Night, είναι Bonfires, επειδή γιατί όχι, Quarter Centuries τα αγαπάμε, Promethean Princess, γιατί όχι. Οπότε, Promethean, Dark Beckoning Beast, Θέσταλος, Holy fuck, πανέμορφη κάρτα, θεϊκά σκατά, Οστινάτο και Redox. Ωραία. Οκ. Move aside. Προχωράμε. Γενικά πολύ ωραία vibes από το συγκεκριμένο το κουτί. Πραγματικά είναι από το set. Έπαθα λίγο δήμος στο συγκεκριμένο. Τελικά πώς είναι να είμαι εσύ? Είναι ωραία. Όσο και να θέλεις, δεν μπορείς να είσαι. Δεν μπορώ. Οστινάτο, Rivalry. Δεν είναι Σκρετάκι. ωραίο. Γιατί όχι. Test Tiger. Ωραίο. Cursed Seal of the Forbidden Spell. Σαν Ultimate. Okay. Collector Polymerization, το Hero Artwork. Καταπληκτικό αυτό, ok. Είναι διαφορετικό. Να, είναι το Hero Artwork, είναι το δεύτερο artwork. Θα το σλιβάρω αυτό απλά για να υπάρχει, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι πανέμορφο. Με αγάπη λοιπόν το αφήνουμε εδώ πέρα. Τις υπόλοιπες θα τις κάνουμε σιγά σιγά στην άκρη. Ωραίο, ok. Καλά αρχίζει, δεν μπορώ να πω. Τι λέω, είναι ωραίο. Θέλω να δω όμως άμα μπορούσαμε να δείξουμε τα άλλα, τα τρία τα μεγάλα, δηλαδή Bonfire, Wanted, Κοίτα, κουτουλού. δεν θέλω να κάνω πάρα πολύ spoiler, αλλά εμείς καταφέραμε και ανοίξαμε μερικά Bonfire, δεν ξέρω για SP. Τι έκανες εδώ εσύ? Οκ, Double Ninja. Ή Hatsune τέλος πάντων. Dimension Fusion. Οκ, στα Platinum Secret. That's nice. Beyond Broken κάρτα. Set Rotation. Και Branded Opening. Ωραία. Θες να τις αφήσουμε στην άκρη. Όσο καλύτερα να σε πάρουμε. Μα το Θεό, και είναι πανέμορφη. Χριστός και μισό λεπτό. Ήταν πάντα ένα τραντάρικο αυτή η κάρτα, πραγματικά. Άντε ρε. Να αφήνουμε εδώ. Συνεχίζουμε, έχουμε πολλά packs ακόμα παιδιά μπροστά μας. Προχωράμε. Deep Sea Diva, πολύ. Πάλι το ίδιο ρε Secret. Λέγε ρε. Θα το κρατήσουμε κι αυτό. Ορίστε, πάρ' το. Εντάξει, παιδιά, στο προηγούμενο κουτί το είχα πει ότι θα ήθελα πραγματικά τα Necros και. Necros. Σε Platinum Secret, βέβαια. Σε Platinum Secret, φίλε, πανέμορφο. Θα το αφήσω και αυτό στην άκρη επειδή είναι Necros, αγαπάμε. Super Dreadnought και Crave. Οκ. Η αλήθεια είναι, δεν ξέρω άμα θα κρατήσουν τιμές τα Necros. Δεν νομίζω να κρατήσουν εσύ, μακάρι. Φίλε, είναι πολύ ωραία κάρτα όμως. Κάνουν πολύ καλή δουλειά στο τέτοιο, στο Rarity. Μπράβο, πραγματικά.
Άμα ήταν 25 θα κρατούσε περισσότερο. Αλλά εντάξει. Άμα ήταν Δεν μπορείς 25 να θα ήταν άλλη συζήτηση εντελώς. Δηλαδή, Jesus. Αλλά σε οποιοδήποτε σενάριο πάμε. Dragoons. SP, let's go. Η πρώτη SP. Σαν σεκρατάκι. Γιατί όχι, παιδιά. Οκ. Συνεχίζουμε. Starlight Road. Οκ, σαν πλάτο με secret. Τι θα γίνει, ρε φίλε. Θα σταματήσω νομίζω να τα σλιβάρω, δεν υπάρχει λόγο. Σε Ultra okay, και Rivalry. Okay. Παιδιά, θα σλιβάρουμε την SP. Σίγουρα. Νομίζω καταλαβαίνετε γιατί. Από όσο βλέπω, σικρετάκι. Γιατί όχι. Ακόμα playable κάρτα. Έχει τιμή, έχει value. Ακόμα playable κάρτα. Εντάξει, θα συνεχίσει να είναι για αρκετό καιρό. Ξέρω, 99% user rate. Literally decks που δεν μπορούν να τη φέρουν, τη βάζουν. Δες λίγο πως τα άνοιξα. Οκ, πώς κατάφερες να το πετάω. Τι ξέρω, bro. Είναι σαν τσιγαρόχαρτο. Για να δούμε. Laundry, Dipsy Diva, Vanity's Empty, 25. Stacked. Ωραίο. Οκ. Super Polymerization και Swap Frog. Τέλειο. Οκ. Το Vanity θα το βάλουμε. Στο σλιβάκι. Κάτσε να φέρουμε αυτές λίγο πιο εδώ πέρα να φαίνονται. Λίγο πιο τηλεοπτικό. Ρε φίλε, δηλαδή να μην φαίνεται αυτές εδώ πέρα δύο κάρτες. Κρίμα είναι. Οκ. Έχουμε πολύ δρόμο ακόμα μπροστά μας, παιδιά. Συνεχίζουμε το Bonanza. Ναι, είναι σαν τσιγαρόχαρο τα τέτοια, είναι πάρα πολύ εύκολο. Swap Frog, Mecha Phantom Beast, Draco Sack. Ωραία κούκλα. Jesus. Ωραία κάρτα. Thunder, Dragon Dart και Nemesis Flag. Οκ. Σλίβαρα, έτσι πως είσαι. Ωραία, πούστη. Mecha Phantom Beast. Μ' αρέσει αυτή. Βάζουμε εδώ. Κάποια στιγμή αυτή, φίλε μου, τρελή τιμή. Λες. 150. Μπα. Ναι ρε, όταν είχε πρωτοβγεί αυτή ήταν... Α, όταν είχε πρωτοβγεί. Με το Dragon Ruler είναι αυτό. Τότε ναι, για τώρα λέω. Για τώρα όχι, εντάξει. Για τώρα δεν νομίζω Τώρα, εντάξει, να πάρει τέτοιο value, Μάρτιν. Επιτέλους δεν είσαι το άλλο artwork. Το απλό το polymerization, το οποίο να το πούμε συγκριτικά με το άλλο. Ρε φίλε, ναι, νομίζω ξέρουμε ο κόσμος που θα πάει. Μην το λες, εγώ πάω σε αυτό εδώ. Αλήθεια. Ναι. You can't beat the OG, brother. Debatable. Nightmare Phoenix. Eradicator. Mermail Abysteus, οκ, έπρεπε. Monster Reborn. Οκ. Προχωράμε παρακάτω, παιδιά. Ποιο είναι το επόμενο set το οποίο περιμένουμε το μεταξύ? Το επόμενο με set τα Phantom Beast. Είναι αυτό με τα Raziol και τα Malice. Τώρα δεν θυμάμαι πώς λέγεται ακριβώς. Που βγαίνει νομίζω Δεκέμβρη, αν δεν κάνω λάθος. Νομίζω 6-7 Δεκεμβρίου. Κάπου Θα το δούμε. Οκ. Στην NATO για τώρα. Spirit Reaper. Οκ. Armageddon Knight. Nemesis Corridor. Τα κρατάμε όλα στην άκρη, παιδιά. Μια ωραία στιβούλα. Why not? Salaman Great Circle Dragoons. Ωραίο. Heavy Storm 25th. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Crystal Shark. Dark Beckoning Beast. Πες να είναι insane. Το Heavy Storm παίζει. Κοίτα, εντάξει, ούτως ή άλλως δεν είχα καμία αμφιβολία. Γιατί έτσι κι αλλιώς αυτό ήταν limited παλιά, οπότε σαν το 25 να το πάρεις αυτό αξίζει full. Γιατί όχι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. 2 πακετάκια, παιδιά, για να τελειώσουμε από την πρώτη πλευρά. Έχουμε Win, Super Dreadnought Rail Cannon. Νάτος! Fuck you. Necros of Valkyrius. Και άλλο Mecha Phantom Beast. Και Revealer. Οκ. Εντάξει, τα δίνει τα Necros που ήθελε. Φίλε, στεναχωριέμαι για το δικό μας ratio. Θα το σλιβάρω μόνο και μόνο επειδή είναι Necros, όχι επειδή απαραίτητα έχει δεν έχει τιμή, δεν με ενδιαφέρει. Λυπάμαι. Τελευταίο φακελάκι από την πρώτη πλευρά, παιδιά. Οκ. Wanted. Καλό. Branded Opening Secret. Οκ. Αχ, να ήταν 25th. Αχ, να ήταν 25th. Caius. Ghost Reaper. Οκ. Danger Bigfoot. Έχει και alternate art, νομίζω. Ναι, το έχει και αυτό μέσα. Που είναι ουσιαστικά το Yeti. Οκ. Caius. Τι ωραία κάρτα. Πάλι τον σε σλιβρέ. Α, το Caius, οκ. Βάλουμε και το Wanted γιατί είναι σημαντική κάρτα, καλό είναι να υπάρχει.
Gaius. Pretty solid actually εδώ πέρα. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία πράγματα, παιδιά. Ξεκινώντας, εντάξει, αρχικά υπάρχει το polymerization μόνο και μόνο από αυτό. Summoning Curse, Deep Sea Diva. Πολύ όμορφη κάρτα. Πάρα πολύ όμορφη κάρτα. Okay. Dark Magician Girl. Τέλειο. Λέγε, αυτό είναι το τελευταίο το artwork που είδαμε στα Megatins, τα περσινά νομίζω. Πολύ όμορφο. Άλλο ωραίο. Εντάξει, αυτήν θα την αφήσουμε εδώ πέρα με αγάπη. Και μετά Farking Island και ο Dark. Λοιπόν, ας λιβάρουμε την κοπελιά. Βεβαίως. Τι έχουμε πει για τις waifu, Δήμο, αγαπάμε. Ναι, φτερλενότα. Εκτιμάμε λίγο περισσότερο τη waifu. Ειδικά όταν είναι Dark Magician Girl. Τι να κάνουμε. Καραμέλα. Ancient Gear Fortress, Swap Frog. Τι τυφή Swap Frog. Ναι, το θέλω αυτό. Όχι, το πείστε. Οκ. Πολύ όμορφη κάρτα, Πολύ παιδιά. ωραία. Πολύ ωραίο pool. Anti-Magic Arrows. Αυτό τι είναι. Platinum. Ναι, Platinum. Platinum. Οκ. Anti-Magic Arrows, Branding Opening και Σαν Dragon collector. Age. Συγγνώμη. Το brand opening, collector. True, δεν το έχω παρατηρήσει. Σλίβαρα μου. Μισό, Swap Frog σίγουρα. Κάνουμε και αυτό, γιατί όχι. Swap Frog, φίλε, μια χαρά. Μισό. Έχουμε ανοίξει αρκετά καλά, Ναι, αρκετά καλά αυτό σου λέω. 25th. Είναι πάρα πολύ ωραία τα πραγματάκια που έχουν βγάλει. Και να κάνουμε και το branded opening άμα είναι, γιατί όχι. Συνεχίζουμε. Μισό. Για Thrust. Λες. Ναι, θέλω Thrust πάρα πολύ. Set rotation, Armageddon Knight. Marauder Captain. Φίλε. Platinum. Atlantean Dragoons και Allure of Darkness. Γιατί όχι. Συνεχίζουμε. Μισό. Τα σλιβάκια λέω. Τα φακελάκια ανοίγουν περίεργα. Heatwave. Το είχα αναφέρει και στο άλλο το βιντεάκι ότι υπάρχει αυτή εδώ πέρα η κάρτα. Εντάξει, ας υπάρχει, γιατί όχι. Rivalry of Warlords. Plague Spread 25th. Όμορφο. Ας το αφήσουμε εδώ. Το παλιό Polymerization και Sky Striker Ace Shizuku. Nice. Ωραία πράγματα, παιδιά. Ωραία πράγματα πραγματικά. Το εκτιμάμε. Συνεχίζουμε. Θα κάνουμε Speedrun, Nightmare, Punishment Dragon. Όμορφη. Zombie Master. I know. Win και Cursed Seal. Ωραία. Stacked, παιδιά. Stacked, πραγματικά. Όμορφο. Συνεχίζουμε. Μόνο εσύ, brother. Πώς άνοιξε έτσι. Μόνο εσύ. Ξέρετε, κάτι έχουν κάνει στα φακελάκια. Το πιστεύω. Δεν είναι τόσο. Ω, αλήθεια, στο υπόσχομαι, κάτι έχουν κάνει στα φακελάκια. Continue. Lord of the Heavenly Prison. Υπάρχει αυτός εδώ. Yep. Oh, Herald of Perfection. Okay. That's Σαν nice. platinum. That's nice. Neptabyss, Ancient Gear Ballista. Okay. Εντάξει, τώρα λίγο αρχίζει να πάει πιο χαλάρα το. Φίλε, ξεκινήσαμε με Spill Little Knight, με τα Necros, με το Polymerization. Δηλαδή, έπρεπε λιγάκι να καλμάρει. Δηλαδή, πόσο. Blaster, Abyssarch, Secret, Fabled, Raven. Δυσκολευόμουν να διαβάσω τα πολλά στρασάκια, φαντάσου. Bonefire, το πρώτο Bonefire, γιατί όχι. Τα εκτιμάμε τα Bonefire. Κάνουμε ένα όπα εδώ πέρα. Μας έχουν μείνει 4-5 πακετάκια ακόμα. Trap Trick, Ghost Sister, Dark Magician. Θα τον σλιβάρουμε μόνο και μόνο για την αγάπη του Dark Magician. Salaman Great. Και that grass looks greener. Εντάξει, πάντα τα grass μας τα δίνει στα τελευταία packs. Ισχύει. Και πάντα ultra. Κάτι αντίστοιχο είχε γίνει και στο προηγούμενο. Οκ. Παιδιά, εντάξει, δεν έχω χώρο σε αυτό το σημείο. Δηλαδή, καταλαβαίνετε τι παίζει εδώ πέρα. Suffering from success. Ισχύει. Κάπου εδώ πέρα να βάλω τον DJ Khaled. Μόνο λες. Abyssarch, Farking Island. Βάτραχας. Tribune Frog. Βάτραχας. Pretty much Βάτραχας. Tidal και Punishment Dragon. Θα κάνουμε αυτά ένα όπα και τα αφήνουμε στην άκρη. 3 φακελάκια, παιδιά. Πάμε ένα τελικό push. Μία ακόμα SP. Ένα ακόμα Bonfire. Ή ένα Thrust επιτέλους. Ένα Thrust. Κάτι. Ένα ακόμα Heavy Storm. Dark Beckoning.
Έκανα εδώ πέρα ένα ούψι, αλλά θα το σώσουμε. Blaster. Cyberjar. Cyberjar. Οκ. Πανέμορφη κάρτα. Mermail Abysteus. Σαν collector. Και Ghost Sister. Οκ. Κρατάμε το jar. Μισό, ξεμείναμε. Ξεκινήσαμε όντως. Θέλω να δω ποιος παίρνει. Μισό. Εντάξει, δεν πειράζει. Λίγο διαφορετικό σλιβάκι και σλιβάκι. Εντάξει, μας κάνει. Cyberjar. Και άλλα 2 φακελάκια, παιδιά. Μην ξεχάσετε, άμα αγαπάτε αυτά εδώ πέρα τα βιντεάκια μας, σας αρέσουν τα unboxing μας, άμα θέλετε να δείτε και άλλα, κάντε like, κάντε subscribe, ακολουθήστε μας, βοηθήστε και ευχαριστώ να προσφέρουμε και άλλα βιντεάκια. Αγαπάμε να ανοίγουμε κουτιά ούτως ή άλλως, γιατί όχι. Black Rose, Trap Trick, Mausoleum of the Emperor. Είχα ξεχάσει ότι είναι αυτή η κάρτα εδώ πέρα μέσα. Παιδιά, αν μη τι άλλο, δεν ξέρω καν ότι ήταν. 300 κάρτες έχει, ξεχνάμε, τι να κάνουμε. Οκ, Melodious Maestra και το Ούντελι, βάτραχας. Αγαπάμε βατραχάκια. Εδώ το λέει, αλλά εδώ. Τελευταίο πακετάκι, παιδιά. Για να δούμε άμα θα έχουμε ένα γαμάτο κλείσιμο. Βέβαια, όλο το κουτί ήταν γαμάτο. Πόσο ακόμα καλύτερο μπορεί να γίνει. Και μπορεί. Έχουμε Dark, Super Polymerization, Drill Warrior. Οκ. Πάμε. Thunder Dragon Dark. Και τελευταία. Area. Δεν μπορούμε να ζητήσουμε παραπάνω. Όχι. Έχουμε βγάλει πολύ ωραία πράγματα. Μη παραπονιόμαστε. Να κάνουμε ένα μικρό recap της όλης φάσης. Θα μας δώσετε λιγάκι να μαζέψουμε εδώ πέρα τον χαμούλη εισαγωγικά και επιστρέφουμε λιγάκι με ένα feedback. Και παιδιά, για το κλείσιμο του βίντεο, απλά ένα μικρό recap για να σας δείξουμε τα πολλά καλούδια ουσιαστικά. Ξεκινώντας από super, secret, λίγα collectors κτλ. Έχουμε που είναι καλό να τις πούμε. Ότι υπάρχουν μέσα στο κουτί και ότι όντως ανοίχτηκαν. Έχουμε Wanted Bonfire, αγαπάμε Bonfire. Polymerization, το οποίο είναι σικρετάκι, το έχουμε και σε άλλο rarity. Brand Opening Collectors. Polymerization Collectors. SP Little Knight, secret. Θέλω να πω γιατί όχι. Πανέμορφη κάρτα. Συνεχίζουμε με τα Platinum, τα πολύ σημαντικά Platinum τα οποία ανοίξαμε. Φυσικά υπάρχουν και άλλα, αλλά ναι. Dimension Fusion, Breaker, Kaius, αγαπάμε Kaius. Νέκρος. Εντάξει. Και ένα Dark Magician και με ένα Dark Magician και δεν μας ενδιαφέρουν αυτές. Θα τις ανοίξουμε και τις δύο. Γάμισε τα, Fuck. Low accurate set. Τις αφήνουμε τις Kaius και τα Νέκρος τώρα. Εντάξει, θα κάνουμε αυτά πέρα λίγο στην άκρη να ανοίξουμε χώρο, γιατί τώρα έχουμε τα 25th. Έχουμε Mecha Phantom Beast, Vanity's Emptiness, Heavy Storm, Holy Shit, Swap Frog, βάτραχας και... έχουμε Plague Spreader, Zombie και Jar. Το Jar, το βάζω. Υπάρχουν πολλά βάζα εδώ. Γάμισες, υπάρχουν πάρα πολλά βάζα, ισχύει. Πάρα πολλά βάζα. Σε βάζα να τα έχεις συλλογή να σπάσουν τη γάμισες. Όσοι είναι, παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Ένα ακόμα ευχαριστώ στο Black Flames Collectables που για το συγκεκριμένο το κουτί μας έδωσε να τους το ανοίξουμε. Μην ξεχάσετε να πάτε να τσεκάρετε και αυτόν και στα social του και στο site του. Και στα δικά μας, like και subscribe από κάτω. Και από μένα φιλάκια, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Και από μένα, παιδιά, γεια σας.